Γεια σας. Είμαι η Κωνσταντίνα Καλιακούδη, είμαι μηχανολόγος μηχανικός, ενεργειακή ελεγκτής και μαζί θα κάνουμε τα σεμινάρια του ενεργειακού ελέγχου. Αλλά ας δούμε τον τίτλο του σεμιναρίου μας. Ο τίτλος του σεμιναρίου μας είναι «Ενεργειακός έλεγχος βάσει του άρθρου 10 του νόμου 4342 του 2015 από τη θεωρία στην πράξη». Ο τίτλος του σεμιναρίου μας είναι αντιπροσωπευτικός. Γιατί θα μιλήσουμε για τον ενεργειακό έλεγχο όχι γενικά και αόριστα, αλλά συγκεκριμένα. Μέσα στο συγκεκριμένο νομοθετικό πλαίσιο που διέπει τους ενεργειακούς ελέγχους και μέσα από μία όχι μόνο θεωρητική, αλλά και πρακτική και εφαρμοσμένη προσέγγιση. Πώς θα το πετύχουμε αυτό? Θα το πετύχουμε αυτό, δηλαδή τι? Να μιλήσουμε εφαρμοσμένα, πρακτικά, βιωματικά. Μέσα από ένα παράδειγμα, ένα case study ενεργειακού ελέγχου που θα εκπονήσουμε κατά τη διάρκεια αυτών των μαθημάτων μαζί. Δηλαδή, στην αρχή θα σας παρουσιάζω τη θεωρία και μετά τη θεωρία θα την εφαρμόζουμε στο case study ενός ξενοδοχείου, μιας ξενοδοχειακής μονάδας, στην οποία θα εκπονήσουμε τον ενεργειακό έλεγχο κατά τη διάρκεια αυτών των μαθημάτων. Θα ήθελα να παρατηρήσετε ότι ο τίτλος μας έχει και μία σημείωση από κάτω. Η σημείωση αυτή έχει τεθεί, ρίξτε της μια ματιά, γιατί θέλω να είναι ξεκάθαρο πού βρίσκει εφαρμογή ο ενεργειακός έλεγχος. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε κάνοντας μια σύντομη εισαγωγή. Ο ενεργειακός έλεγχος, που πρώτη φορά με το συγκεκριμένο νόμο μπήκε στην ελληνική πραγματικότητα, εφαρμόζεται υποχρεωτικά στις μη μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Για τις μη μικρομεσαίες επιχειρήσεις, από το 2018 είναι υποχρεωτικό να υποβάλλονται σε ενεργειακό έλεγχο. Κάθε πότε? Κάθε 4 χρόνια. Ο ενεργειακός έλεγχος όμως αφορά μόνο τις πολύ μεγάλες επιχειρήσεις ή πιο σωστά τις μη μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που θα δούμε στη συνέχεια ποιες είναι αυτές. Όχι. Πολύ συχνά επιδοτούμενα προγράμματα ζητάνε ενεργειακό έλεγχο. Αυτά τα επιδοτούμενα προγράμματα μπορούν να αφορούν είτε δημόσια κτίρια είτε επιχειρήσεις. Άρα, ο ενεργειακός έλεγχος μπορεί να βρει εφαρμογή σε κάτι μεγάλο, αλλά και σε κάτι πιο μικρό ίσως. Αυτό που θέλω να σας είναι ξεκάθαρο είναι ότι ο ενεργειακός έλεγχος γι' αυτό το τονίζω εδώ, δεν είναι ενεργειακό πιστοποιητικό. Και για να σας το αποτυπώσω αυτό, ότι το ένα με το άλλο, το ενεργειακό πιστοποιητικό με τον ενεργειακό έλεγχο, έχουν μια πολύ μακρινή σχέση, λες και είναι πέμπτα ξαδέρφια, σας παρουσιάζω αυτό το σημείο. Ρίξτε του μια ματιά. Το παραδοτέο, ή μάλλον τα παραδοτέα του ενεργειακού ελέγχου, είναι μια τεχνική έκθεση που αποτελείται από αρκετές σελίδες, έτσι, και κάποια συνοδευτικά υπολογιστικά φύλλα. Αν έχετε μια εξοικείωση με τα ενεργειακά πιστοποιητικά, έτσι, μπορείτε να κάνετε μέσα σας τη σύγκριση. Τι παραδίδουμε στο ενεργειακό πιστοποιητικό, μια σελίδα Α4 ουσιαστικά, και τι χρειάζεται να παραδοθεί στον ενεργειακό έλεγχο. Άρα, ο ενεργειακός έλεγχος με το ενεργειακό πιστοποιητικό είναι πολύ μακρινά ξαδέρφια. Βέβαια, όποιοι συνάδελφοι από εσάς που παρακολουθείτε το σεμινάριο έχετε μια εμπειρία με ενεργειακά πιστοποιητικά, με ενεργειακές μελέτες, αυτή η εμπειρία θα σας φανεί πολύ χρήσιμη και στον ενεργειακό έλεγχο. Χωρίς όμως να σημαίνει ότι είναι απαραίτητη. Έτσι, δηλαδή και συνάδελφοι που δεν έχει τύχει να ασχοληθείτε με ενεργειακά πιστοποιητικά ή με ενεργειακές μελέτες, θα μπορείτε στο τέλος αυτού του σεμιναρίου, με όσα μάθετε εδώ παρέα, με όσα μάθουμε εδώ παρέα και όσα σας πω, να είσαστε σε θέση να εκπονήσετε έναν ενεργειακό έλεγχο.
είπαμε λίγο πολύ τι δεν είναι ο ενεργειακός έλεγχος, είπαμε ότι δεν είναι ενεργειακό πιστοποιητικό και είπαμε και πού βρίσκει εφαρμογή. Πάμε λίγο να πούμε τι είναι ο ενεργειακός έλεγχος. Ο ενεργειακός έλεγχος, λοιπόν, είναι μια διαδικασία κατά την οποία ο ενεργειακός ελεγκτής ή η ενεργειακή ελεγκτής τι κάνει, εντοπίζει την πραγματική ενεργειακή κατανάλωση μιας επιχείρησης, ενός κτηρίου. Τονίζω την λέξη πραγματική ενεργειακή κατανάλωση. Στη συνέχεια, αφού εντοπίσουμε την πραγματική ενεργειακή κατανάλωση, χρειάζεται να επιμερίσουμε αυτήν την ενέργεια στις επιμέρους χρήσεις του κτηρίου ή της επιχείρησης. Δηλαδή, πού καταναλώνεται αυτή η ενέργεια? Στο φωτισμό, στην ψήξη, στη θέρμανση, στα ψυγεία, σε κάποια άλλη παραγωγική διαδικασία της επιχείρησης. Το επόμενο βήμα της διαδικασίας του ενεργειακού ελέγχου είναι ο μηχανικός ή η μηχανικός να δημιουργήσει τις γραμμές βάσης της πραγματικής ενεργειακής κατανάλωσης. Δηλαδή, αυτά θα τα διδαχτούμε στη συνέχεια, να δημιουργήσει κάποιες συναρτήσεις με μεταβλητές που προσεγγίζουν την πραγματική κατανάλωση της επιχείρησης ή του κτηρίου. Το τελευταίο βήμα του ενεργειακού ελέγχου και από τα πιο σημαντικά βήματα είναι ο μηχανικός ή η μηχανικός να προτείνει μέτρα εξοικονόμησης ενέργειας, τα οποία όμως είναι και οικονομικά αποδοτικά μέτρα. Στο τέλος αυτού του σεμιναρίου θα είστε λοιπόν σε θέση να εκπονήσετε ενεργειακούς ελέγχους. Σε αυτή την κατεύθυνση θα μας υποστηρίξει πάρα πολύ το case study, το παράδειγμα που έχουμε ετοιμάσει για σας. Η ομάδα μου και εγώ δημιουργήσαμε ένα 3D μοντέλο του ξενοδοχείου που θα εξετάσουμε, ακριβώς για να μπορούμε εποπτικά να σας παρουσιάσουμε αυτά που θέλουμε να σας πούμε, εκεί που θέλουμε να εστιάσουμε. Δηλαδή δεν θα μένουμε απλά σε μια περιγραφή, αλλά όλα αυτά θα τα βλέπουμε σε ένα τρισδιάστατο μοντέλο. Πάμε λοιπόν από τώρα, που είμαστε στο πρώτο μάθημα, να σας παρουσιάσω το ξενοδοχείο στο οποίο θα εκπονήσουμε μαζί κατά τη διάρκεια αυτών των μαθημάτων τον ενεργειακό έλεγχο. Αυτό είναι το ξενοδοχείο που θα εξετάσουμε. Είναι ένα ξενοδοχείο παλιό, πριν από το 1980, είναι περίπου 700 τετραγωνικά, διαθέτει 18 δωμάτια, μία κουζίνα και μία τραπεζαρία. Πάμε λίγο να περιηγηθούμε σε αυτό. Να, εδώ βλέπετε το ξενοδοχείο σε μια συνολική μορφή. Πάμε να πλησιάσουμε. Σε αυτό το σημείο είναι η τραπεζαρία, που τρώνε τα πρωινά τους. Βλέπετε ότι το εστιατόριο θερμαίνεται από εδώ, θερμαίνεται και ψύχεται με ένα κλιματιστικό τύπου ντουλάπα. Εδώ βρίσκεται η κουζίνα, που γίνεται η παρασκευή του πρωινού και η προετοιμασία. Πάμε να δούμε λίγο τα υπνοδωμάτια. Εδώ είναι τα υπνοδωμάτια. Έχουν μια τυπική μορφή. Έχει το κάθε υπνοδωμάτιο το δικό του κλιματιστικό. Έχουμε αποτυπώσει και το φωτισμό με μια λεπτομέρεια στο τρισδιάστατο μοντέλο.
Βλέπετε ότι εδώ έχει φωτιστικά σποτάκια. Εδώ μετά είναι ο διάδρομος με τα δικά του φωτιστικά. Σε αυτό το σημείο είναι η κεντρική είσοδος του ξενοδοχείου και εδώ υπάρχει και η ρεσεψιόν. Εδώ είναι το λεβιτοστάσιο, το μηχανοστάσιο του ξενοδοχείου με το θερμοδοχείο που γίνεται η παραγωγή για τα ζεστά νερά χρήσης. Κάθε δωμάτιο εδώ έχει και το δικό του ψυγείο. Αυτό λοιπόν είναι το ξενοδοχείο που θα εξετάσουμε. Και αναφερθήκαμε λίγο σε αυτό με μια περιγραφική γρήγορη μορφή και κάναμε και μια αναφορά στο πώς θερμαίνεται, πώς ψύχεται, για το φωτισμό, για τα ζεστά νερά χρήσης, γιατί αυτά θα μας απασχολήσουν στη συνέχεια. Στο site μας, savingenergy.gr, στην ενότητα αυτού του σεμιναρίου, υπάρχει εκπαιδευτικό υλικό για να κατεβάσετε, για να κάνετε download. Ποιο είναι αυτό το εκπαιδευτικό υλικό? Πρώτο, είναι το νομοθετικό πλαίσιο, συγκεντρωμένη δηλαδή όλη η νομοθεσία που αφορά τους ενεργειακούς ελέγχους. Η παρουσίαση όλων αυτών των μαθημάτων που κάνουμε εδώ μαζί σας δίνεται. Και αυτή η παρουσίαση είναι πολύτιμη για εσάς, γιατί αποτελεί έναν οδηγό εκπώνησης ενεργειακών ελέγχων. Επίσης, κάτι άλλο που σας δίνεται για download είναι η τεχνική έκθεση του ενεργειακού ελέγχου για το ξενοδοχείο που εξετάζουμε. Αυτά που είπαμε μέχρι στιγμής είναι μια σύντομη εισαγωγή για όλα τα μαθήματα που θα ακολουθήσουν. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τώρα με το πρώτο μάθημα, που θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για θέματα που αφορούν τον ενεργειακό έλεγχο.